Γεια σας Μη παιδιά. φαίνομαι, δεν μ' αρέσει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, είμαι Φωτεινή και είστε κανάλι Φωτούλα και θέλω να βάλετε ένα like και μια εγγραφή. Και ναι, είμαστε στα Lidl και πες και εσύ Λίβερε. Ναι. Και πήραμε Ντουμπάι τσοκολάτα να δοκιμάσουμε, παιδιά. Και Χέλη. Και χέλη και σούφι. Βασικά, έχουμε έρθει Lidl. Για μία εκατοστή φορά θα πάρουμε πάλι Dubai Chocolate. Πήραμε Dubai Chocolate και 2 γλυκά και θα σας τα... Που λέγονται Red Velvet, γιατί η Φωτεινή δεν ξέρει να τα πει. Bad. Ναι, τέλος πάντων και αυτό. Σε λίγο Είμαστε θα στα μας Lidl. δείτε να τρώτε, ίσως να μετανιώσετε που μπήκατε σε αυτό το βίντεο. Τέλος πάντων και αυτό παιδιά. Jesus. Τι θέλω να πω. Ναι, και θα σας ανοίξω μετά. Που βασικά και στο αμάξι μπορεί να σας το ανοίξουμε. Ή... Στο σπίτι καλύτερα, για να πάρουμε και κουτάλια ιταλικά. Ωραία, και θα σας τα δείξουμε κιόλας. Λοιπόν παιδιά, αυτά είναι τα δικά. Και η Dubai Chocolate. Μόλις βγήκαμε από τα Lidl, έγινα μουσκεμα. Λοιπόν παιδιά, δεν με βλέπετε τώρα επειδή έχουμε έρθει σπίτι και δεν είναι ανοιχτά τα φώτα. Μόλις άνοιξε τα μέσα. Να με. Γιατί έχουμε καλά χαλιά. Α, θα πίσω. Τώρα που θα γίνω. Αυτό ποιο είναι? Άνοιξε πάλι αυτό το πάνω πάνω, μπράβο. Δίνεις και τα άλλο κάτω. Ωραία. Πήραμε αυτό και το Dubai Chocolate. Λοιπόν, Περίμενε, στην κουζίνα ρε. Περίμενε να πω και ήρθαν, μπρο. Λοιπόν. Ήρθαν. Ναι. Τους άκουσα γι' αυτό. Λοιπόν, επειδή έχω πιάσει πολλές βέγγες, παίρνουμε κεράκια. Για να κόψουμε το σοκολάτα. Εγώ τα είχα πλύνει πριν. Από το σπίτι. Και εγώ θα κόψω το σοκολάτα. Έτσι. Λοιπόν, Και λοιπόν, αυτή είναι η σοκολάτα, παιδιά. Όποιος θέλει την παίρνει, κάνει 3,5 και 3,42, 49, κάπου εκεί. Κάπου 40 μέσα είναι. Και ναι, λοιπόν, αυτό εγώ τώρα δεν βρίσκω μαχαίρι. πάρε και πέρα ένα τέτοιο. Εγώ την ανοίγω. Κάτσε. Λοιπόν, θέλω να το ανοίξουμε. Μυρίζουμε εντωμεταξύ αρώματα. Ναι, επειδή είχαμε πάει σε ένα μαγαζί και βάζαμε δείγματα να τα μυρίσουμε και μετά ρίχναμε έτσι κρυφά. Δείξε Μπρο, εντάξει, τέλεια. Jesus! Και τα γλυκά. Ναι, παιδιά δεν είναι έτσι, απλά εμείς τα φάγαμε. Σωστά εκεί είναι. Ναι. Αλλά εμένα μου άρεσε πιο πολύ αυτό. Εγώ το θέλω για να πάρω φιστίκι. Νοκ, εγώ το παίρνω. Και αυτό. Λοιπόν, παιδιά, την κόψαμε στη μέση. Και λοιπόν, θα κάνω αυτό το satisfy που κάνουν όλοι τους. Ανάποδα. Εγώ δεν το έκανα αυτό. I love it, bro, τέλειο. Λοιπόν, Τέλειο. Απλά πάρε φεϊκό. κουτάλι για το Red Velvet. Έλα και μετά αυτό. Ένα είναι αυτό. Και πάμε στην πιζαριά. Κάνε το πιο κοντά. Παιδιά, δεν γίνεται, παιδιά, είναι τέλειο. Μισό ρε. Δεν έχουμε και πολλά χέρια. Λοιπόν, απλά, Λοιπόν, αυτό όλο είναι γέμισο. βασικά ελάτε να το φέρουμε έτσι εδώ. Να φέρουμε και τα δυο. Εγώ απλά έχουμε λίγο πιο κοντά. Κάτσε γιατί. Ωραία, και οι δύο. Τώρα ανοίγουμε τα Red Velvet. Με μισό λεπτό, απλά παιδιά. Κοιτάξτε εδώ γέμιση. Εγώ θέλω να δοκιμάσω το Red Velvet. Γιατί δεν το έχω Ακούγεται ξαναδοκιμάσει. πάρα πολύ ωραίο. Ενώ το Dubai το έχω δοκιμάσει. Είμαι μόνη. Εγώ έχω δοκιμάσει, παιδιά, είναι τέλειο απλά. Δεν είναι έτσι, σας το ξαναλέω. Απλά εγώ το έχω κάνει. Είναι σαν παγωτό ή βανίλια. Ναι, όντως, αυτό είναι. Τέλειο απλά. Τέλειο. Θα σου πω μετά.
Τέλειο. Απλά θεϊκό. Λοιπόν. Δεν τα φάγαμε Έφτασε όλα. το σημείο που λιγοθήκαμε. Από σοκολάτα έμεινε αυτό. Δείξε. Αυτό. Και αυτό. Και από τα Red Velvet εγώ άφησα το μισό. Ναι, και εγώ αυτό. Και η Φωτεινή το 1 τρίτο. Και παιδιά δεν μπορώ άλλο. Έχω φουσκώσει. Βασικά λιγοθήκαμε. Και θα τα φάμε μετά. Αλλά εγώ δεν μπορώ να σταματήσω να τρώω Ντουμπάι. Ούτε εγώ. Το μέσα δηλαδή, καταλάβατε. Μ' αρέσει φουλ. Και αυτό είναι. Λοιπόν, παιδιά, δεν με ξαναβλέπετε. Γιατί ξαναβγήκαμε από το σπίτι. Παιδιά, έχω σκάσει. Τσαλαλά! Και αυτό, ναι. Μόλις βγήκαμε, δεν ξέρω αν φαίνεται, να, από εδώ φαίνομαι. Μόλις βγήκαμε, θα πάμε στο σούπερ μάρκετ, γιατί θα φτιάξουμε τέτοιο. Πώς το λέγεται ρε μπρο. Κορμό. Και θα τέτοιο. Θα πάμε και μετά θα πάμε για περπάτημα, παιδιά. Γιατί δεν μπορώ άλλο, έχω φουσκώσει πραγματικά. Και πρέπει αυτό το κιλό που πήραμε, πρέπει να το βγάλουμε. Επίσης να πω ότι σκάσαμε γιατί φάνηκε. Αλλά... Δεν φαίνεσαι, αλλά δεν πειράζει. Αλλά είναι πολύ ωραία. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε να το τρώμε. Εμένα πιο πολύ απ' όλα μου άρεσε η σοκολάτα, να πω την αλήθεια. Εντάξει, λογικό. Το Red Velvet, εντάξει, είναι ένα απλό Red Velvet. Αυτό. Να, εντάξει, τώρα φαινόμαστε. Το μόνο Κράτα που το λίγο για να κλείσει και το κουφά. να πω ότι το μόνο που εντυπωσιάζει στο Red Velvet είναι το χρώμα και τίποτα άλλο. Επίσης μετά από όλα αυτά τώρα φτιάχνουμε και κορμό. Οπότε αυτό το χρώμα το βλέπετε, δεν θα το ξαναδείτε. Δεν θα το ξαναδείτε, το λέω από τώρα. Αυτά. Εδώ η Φωτεινή, βλέπουμε πόσο πιο κοντή είναι. Μπαντ. Είμαι Εγώ μπαντ. γάμο το κέρατο σου. Είμαι μπαντ. Γιατί μη Γιατί απλά μου πετάγει στο TikTok. Φάγια κύριο προχθές. Μου τι λες, μου φωνάζουν η μαμά. Χωρίς να Εντάξει, έχω εσύ παιδιά. θα με κάνεις όμως στο YouTube. Έτσι Εντάξει, πράγματι. πάτε με δούμε. Και ναι, παιδιά, μόλις φτάσαμε σούπερ μάρκετ. Α, και σημαίνει των Και τριών απλά αρχών. σκάσαμε ακόμα. Και Δεν είπα μπορώ να περπατήσω πια. Και αυτό, ναι. Λοιπόν, μπήκαμε στο σούπερ μάρκετ. Και θα βρούμε τώρα την πιο φθηνή, γιατί τι να την κάνουμε την ακριβή. Αυτό τι είναι? Αυτή είναι με φιστίκια μέσα. Ποια? Αυτή. Όλες αυτές είναι με φιστίκια. Δεν Με ξέρω. φιστίκια. Να, α, όχι, μαύρο σοκολάτα. Μαύρη δεν παίρνω, Να, ξέχνα. όχι. Να, αυτή πάρε. Α, ναι, αυτή που φέρνει. Φέρνει. Μπράβο, ρε. Αυτή. Για τον κορμό μας. Λοιπόν, παιδιά, πάλι δεν φαίνομαι, δεν πειράζει. Κάνε άκρη. Α, λίγο φαίνομαι, δεν θα πάντων. Λοιπόν, πήραμε μια σοκολάτα που σας την έδειξα πριν και πήρα εγώ αυτές τις Mentos. Αυτές δεν τις δείξαμε. Ναι, επειδή δεν ξέρουμε ότι θα τις πάρουμε ή όχι. Μετά στο ταμείο είδαμε. Και ναι, είναι με λεμόνι και Θέλω άλλη μέντα. μία. Πάρε. Βασικά θα πάρω λίγο πιο μετά γιατί αυτή την έχω ακόμα, απλά είναι πολύ μικρή. Και παιδιά είναι τέλεια. Απλά τέλεια. Σε Dubai Chocolate. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, βγήκαμε στο κεντρικό δρόμο τώρα. Τρίτη. Ναι, αυτό. Είμαστε στο κεντρικό τώρα. Γιατί αυτά τα κιλάκια που πήραμε από το σοκολάτι και από το γλυκό πρέπει να τα χάσουμε. Μόνο εμένα μ' άρεσε πάντα όταν έβρεχε να κάνω έτσι. Πά. Είναι I love it. Και τέλος πάντων, παιδιά, αυτό. Λοιπόν, πρώτα είμαστε ηλίθιες. Κάνουμε TikTok. Έλα σου λέω. Περίμενε. Κοίτα εδώ ηλίθεια. Κούνα. Μάνα, δεν να το έπινα.
βάλουμε bad bitch. Cringe. Ου, κάμερα. Περίμενε. Γιατί κάνω κολλά. Λοιπόν, παιδιά, τελειώσαμε τα TikTok για μας. Θα σε κεράσει αρεσίμπι, τι να σε κάνει. Μου λέει Τίποτα δεν κατάλαβα. Α, οκ. Και τώρα πάμε στο σπίτι. Και ναι, αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Βασικά θα με ρίξεις. Βασικά παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ναι, δεν Παιδιά. έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Bye. Ναι, αυτό. Καλά. Θέλω να μου βάλετε μια εγγραφή, πάλι σας λέω μια εγγραφή, ένα like και 3 σχόλια. Αυτή τη φορά όχι αυτό που σας είπα, αυτό θα πούμε. Θα μου βάλετε 3 σπιτάκια. Αυτό. Γεια σας. Κουδουνάκια. Τι είναι σπιτάκια. Ή όχι, θέλω να μου γράψετε Dubai Chocolate και εμένα και με μια φατσούλα που του τρέχουν σάλια. Καλά, αυτό ήταν. Γεια σας. Πες γεια. Γεια. Bye.